Γεια, είμαι πάρα πολύ θυμωμένος σήμερα γιατί τράβηξα 2 βίντεο και τα 2 βίντεο δεν ανεβάζονται. Λένε ότι πρέπει να είναι 15 λεπτά και έχω ανεβάσει 2 βίντεο και δεν γίνεται τίποτα. Συγγνώμη παιδιά που έχω καιρό να κάνω βίντεο, αλλά προσπαθώ κι εγώ άνθρωπος και δεν την παλεύω, δεν μπορώ. Και λοιπόν είναι το τρίτο βίντεο που φτιάχνω. Ελπίζω να ανεβαστεί. Και ναι, άμα δεν ανεβαστεί θα κάνω κανένα βίντεο στο σπίτι μου μέσα. Λοιπόν, θέλω να σας πω κάτι. Πείτε μου στα comments αν θέλετε να παίξω κανένα άλλο παιχνίδι. Πείτε μου ναι, στα comments αν θέλετε να παίξω κανένα άλλο παιχνίδι ή να παίξω ένα Minecraft. Λοιπόν, και θα παίζω και Minecraft με άλλους και με φίλους μου. Και λοιπόν πάω να πείτε μου και στα comments αν θέλετε να φτιάξω σπίτι ή να μείνω σε ναό ή να πάω να βρω άλογο και να έρθω στο ναό. Ωραία, και συγγνώμη για αυτή την καθυστέρηση, όμως το YouTube δεν μ' άφηνε να κάνω βίντεο. Μου λέγει μία ότι πρέπει να είναι, δεν μπορείς να το ανεβάσεις. Μία μου λέγει ότι πρέπει, τώρα μου λέει ότι πρέπει να το ανεβάσεις για 10 λεπτά. Και εγώ άνθρωπος δεν μπορούσα να έχω κάνει με αυτό 3 βίντεο και δεν μου έχουν ανεβαστεί. Οπότε αυτό το βίντεο θα το κάνω 14 λεπτά. Συγγνώμη που δεν θα έχουμε να κάνουμε τίποτα. Ωραία, ευτυχώς δεν μου σκούσει τίποτα. Ωραία, πήραμε τη ζάχαρη. Και ναι, συγγνώμη όλο αυτό που έχω καιρό να κάνω βίντεο. Απλώς σας είπα το λόγο. Και ναι, πάμε να βρούμε. Θέλω να πάω να δω εκεί τι παίζει. Γιατί εγώ όταν είχα πάει μια φορά εκεί πέρα είχα βρει τέτοιο, πώς το λένε, village. Πάμε για ένα λεπτό. Και wow, κάτσε, εκεί βρέχει και εδώ δεν βρέχει. Καλό αυτό. Εδώ δεν βρέχει και εκεί βρέχει. Ναι. Και συγγνώμη για όλο αυτό παιδιά. Ελπίζω να με συγχωρέσετε. Απλά YouTube άφησέ με να το ανεβάσω, σε παρακαλώ. Δεν μπορώ να κάνω και 4ο. Αλλιώς μπορεί να κλείσω και το κανάλι. Σημαίνει μόνο και δεν βρέχει. Και ναι, συγγνώμη ξαναλέω παιδιά. Ελπίζω να με συγχωρέσετε. Θα έκανα 2 βίντεο, το πρώτο ήταν ωραίο και το δεύτερο ήταν λίγο χάλια. Μακάρι να σας αρέσει αυτό όμως το βίντεο. Ή να ανεβαστεί τουλάχιστον. Ένα τέτοιο έπεσε, το ακούσατε. Ένα λαχουδάκι έκανε σκ. Όμως. Εντάξει, να μου πείτε αν θέλετε να παίξω κανένα άλλο παιχνίδι, αλλά θα παίξω και με φίλους μου. Και να μου πείτε τι να φτιάξω. Ξέρω εγώ, ας μου πει ένας φτιάξε μια φάρμα. Θα πάω να τη φτιάξω. Και να μου πείτε και άμα είναι να φτιάξω σπίτι ή να μείνω στο ναό. Και ή να πάω να βρω άλογο και να πάω να μείνω στο ναό, ή να πάω να βρω άλογο και να κάτσω στο σπίτι. Για να φτιάξω σπίτι. Λοιπόν, τι να κάνω από τόση ώρα που μας μένουν. Πόσα τέτοια βασικά έχω. Χαίστηκα. Πάρω αυτό για να ξέρω πότε είναι μέρα και πότε είναι νύχτα. Κοντεύει στη νύχτα. Λοιπόν. Και ναι, συγγνώμη όλα αυτά. Αλλά μας πείτε μου όχι αλήθεια. Όταν ανεβάσει αυτό το βίντεο θέλω να μου πείτε ένα comments. Ξέρω εγώ, Δημήτρη, φτιάξε το ναό σου
ξέρω εγώ, φτιάξω τον, σπάσε αυτά που έχει ο ναός. Αυτά εδώ. Εντάξει, και να μου πείτε αν είναι να φτιάξω φάρμα ή τέτοια. Ωραία, αυτά λοιπόν. Σε λίγο πρέπει να αφήσεις το βίντεο. Γιατί, ξέρετε γιατί. Έχω βαρεθεί να κάνω βίντεο και να μην ανεβάζονται. Πιστεύω αυτό να ανεβαστεί. Άμα δεν ανεβεί, νομίζω θα κλείσω το κανάλι. Γιατί ένα βίντεο έχω ανεβάσει μόνο και έχω καιρό να κάνω δεύτερο, ας πούμε. Τα θέλω αυτά. Τι να βάλω εδώ, να βάλω... αυτό εδώ έτσι. Και αυτά εδώ έτσι. Ω, καλό αυτό που έκανα. Έτσι ωραία. Πάμε και στον άλλο. Που νομίζω δεν θα γίνει άλλος γιατί είναι χαμένος. Ναι, δεν γίνεται επειδή είναι χαμένος. Βήμα. Και ναι, συγγνώμη ξαναλέω για όλα αυτά που έγινε, δεν ανεβάζονται τα βίντεο. Επειδή στο YouTube δεν με αφήνει, λέω ότι είναι πολύ μεγάλο. Αλλά οι subscribers μου θέλουν μεγάλα, δεν θέλετε μεγάλα. Θέλουν μεγάλα γιατί τους αρέσουν τα μεγάλα. Και ναι, συγγνώμη ξαναλέω για όλα αυτά, το έχω πει 14.000 φορές. Ναι, συγγνώμη για όλα αυτά. Έκανανε σημάδι. Και να μου πείτε αυτά που σας είπα στα comments. Να πάω να το κάνω. Να πάω για mine, αλλά δεν θα προλαβώ, είναι 7 λεπτά. Και ελπίζω να ανεβαστεί αυτό το βίντεο. Λέω να το κλείσω εδώ. Συγγνώμη, αυτό ήταν ένα βίντεο. Ευτυχώς που δεν έπεσα. Γαμώτο. Έλα πολλά να πρωί. Και ναι, αυτό ήταν ένα μικρό βίντεο για να σας πω τι έχει γίνει. Και επειδή δεν έκανα βίντεο, επειδή είχε σπάσει το χέρι μου, όχι σπάσει, είχε χτυπήσει το χέρι μου. Και ναι, και επειδή είναι καλοκαίρι πηγαίνω κονιές όλα τελευταία. Και ναι, αυτά λοιπόν. Αυτό ήταν ένα μικρό βίντεο για να σας πω τι έχει γίνει. Και αυτό το βίντεο, παιδιά, like, please, subscribe και όλα αυτά. Και πείτε μου αυτά που σας είπα στο comments. Και γεια σας από μένα.